Τα μέρη που ταξίδεψαν. Από τα μέρη που ήρθες, πίσω τι άφησες? Ψυχή, πνεύμα, καρδιά. Από τα μέρη που έφυγες, μαζί τι κράτησες? Ζωή, νεύμα, λαλιά. Τα περιστέρια που πετούν ακούραστα, σκύβουν στα ψίχουλα να αρπάξουν την τροφή τους. Τα χελιδόνια που φωλιάζουν ακούραστα, σκύβουν στο κάθε τους μικρό να δώσουν την τροφή τους. Από τα μέρη που ήρθες, τι μας άφησες? Στα μέρη που ήρθες, τι μας άφησες? Αγάπη, γεύμα και μιλιά. Λογοτέχνης Μακρίνα Σαββίδου, Θεοδόρου και Δήμητρας. Αριθμίση 18 GDPR. Πνευματική ιδιοκτησία, προστατευμένη κατά νόμο 21-21-93, Διεθνή Σύμβαση Βέρνης και Ρώμης, Κυριακή 8 Δεκάτου 2023, η έμπνευση του συγκεκριμένου ποίηματος. Υπό προστασία του άρθρου 5, 5α9, α19 Ελληνικού Συντάγματος, 17, 28, 110, 120 Avasa Q-Line VPN, προστασία διανοητικής ιδιοκτησίας. Άρθρο 17, παράγραφος 2 του Χάρτη Θεμελιωδών Δικαιωμάτων Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μέρα καταγραφής 14 Δεκάτου 2023 και ώρα 11:42.